Η Inox Metal είναι μια εμπορική επιχείρηση που δραστηριοποιείται στο χώρο αποκλειστικά του ανοξίδωτου χάλιβα από 2001. Εξυπηρετεί κυρίως ναυπηγεία, βιομηχανίες, μηχανουργία, ανοξίδωτες κατασκευές και γενικότερα όπου χρειάζεται η εφαρμογή ενός ιδιαίτερου υλικού όπως ο ανοξίδωτος χάλιβας. Αυτό που κάνει την Inox Metal να ξεχωρίζει είναι η σοβαρότητα και ο επαγγελματισμός με τον οποίο αντιμετωπίζουμε την κάθε ζήτηση σε πρώτες ύλες. Εστιάζουμε σε εσάς προκειμένου να δώσουμε ακριβώς αυτό χρειάζεστε. Καθιστώντας μας έναν αξιόπιστο συνεργάτη, μπορείτε να έρθετε σε επαφή μαζί μας είτε τηλεφωνικά, είτε μέσω email, είτε μέσω Viber και να διαπιστώσετε την άψογη εξυπηρέτηση μιας εταιρείας που θέλει να ξεχωρίζει